Πάμε! Παντελή! Σιγά σιγά! Αυτό πάει μόνο του, δεν το βλέπεις. Μη στρίβεις τους δρόμους. Μη στρίβεις ρε, ευθεία. Μην το στρίψεις το τιμόνι εδώ, γιατί ας κόψεις τις κρεμαριέρες. Να μην ανεβεί από εδώ, να μην ανεβεί από εκεί. Παντελή, τα αργά βάλε. Να ανεβεί από εκεί, ρε. Έλα, ας πω, θέλω να γυρίσουμε, Όχι, από εκεί έχουν ανεβεί, Ναι, αλλά από εκεί ανεβαίνει μόνο 4x4 με καρότσι. Και κάρα. Πες του σιγά σιγά του μαλέ, μην τρέχει. Σιγά σιγά γιατί αφήγεις. Πού πάει τώρα. Από εδώ ανεβεί. Μην πάρεις φόρα. Θα φύγεις. Είναι πολύ ψηλά. Παντελή, άστο! Γιατί θα είναι η γυναίκα στην τραβιά χείρα πρώτη! Με τα διαμερίσματά της και με όλα! Σούπερμαν. Σιγά σιγά. Ρε, εσύ είσαι κοντό ρε, μην γυρίσει! Το τσι μακρύς! Αργά έχεις. Τρέχει ο μαλάκας.